Γεια σας παιδιά, Captain Man εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Skywars, όχι στο Random Craft. Ναι, τέλος πάντων, στον Extreme Craft, ναι, ξέχασα να βάλω IP στο προηγούμενο βίντεο του Random Craft, χίλια συγγνώμη. Αλλά στο υπόσχομαι σήμερα τα βάλω και τα δύο, δηλαδή και αυτού του IP και το άλλο server. Όχι ρε πιλ, εδώ λαγκάρει πάντα. Τι τύχη. Μέσα. Μακάρι να μην έπαιζε σε αυτό το server. Τι κάνουμε σε αυτό το map? Δέλτα, μάστε. Είμαστε καλύτερα. Λοιπόν, τέλος πάντων, όχι, μη λαγκάρεις, σε παρακαλώ. Ωραία. Τέλος πάντων, πάλι λάγκαρε. Πάλι δεν συζητώ εδώ το προηγούμενο. Γι' αυτό δεν γουστάρω τέτοιο σερβερ. Α, ξελάγκαρε. Yay! Yay! Fuck off. Τέλος πάντων, δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η σερβέρ. Σας το λέω, αλλά το ξέρετε. Ναι. Τέλος πάντων. Θα προσπαθήσω να μπούμε σε άλλο. Όχι. Αυτό. 2 λεπτά. Όχι. Τι σου φταίω ρε. Με τα κόλλο TNT σας. Άρα. Τι τύχη μου. Ναι. Φτάσει τη ερώτηση. Παίρνουμε μια pay save, πείτε. Ωραία. Θέλω να μου το απαντήσετε όποιοι ξέρετε. Και το ταμείο δεν μας δίνει το pin και την έχουμε ενεργοποιήσει εμείς. Μπορούμε κάπως να πάρουμε τον κωδικό ή όχι? Ναι ή όχι? Όποιοι ξέρετε πείτε. Να ξέρουμε κι εμείς. Το ρώτησε ένα παιδί γι' αυτό και δεν ήξερα να το απαντήσω. Boom. Οκ. Το κάνουμε flame. Λοιπόν. Πού είναι το flame? Να, το flame. Flame. Οκ. Το κάναμε. Crazy. Τέλος πάντων. Θα ήθελα να βοηθήσετε κάποιους YouTubers. Το έχω ξαναπεί. Το ξέρω, ναι. Θάντρον, ναι, και τι κάνω τώρα, τέλος πάντων. Θάντρον, ναι, παύσος ξέρω προς το παρόν. Όχι ρε πες, βλάκας. Έλα, ναι, Savas and Phil, νομίζω. I don't know. Anyway, νάτος, τον βρήκαμε. Οκ. Αυτό πολύ χρήσιμο. Κρακ. Άντε, γεια σου. Άντε, όχι, την γλίτωσα. Όχι, μου τελείωσαν τα βέλη. Τι τύχη μου. Γιατί να το κάνω αυτό? OMG. Θα με σκοτώσουνε, πάει, τέλειος. End. Όχι, ακόμα ζω. Γρήγορα, τελειώνε. Γιατί δεν κάνει πιο γρήγορα? Εντάξει.
Είμαστε καλά προς το παρόν. Όχι. Όχι. Α! Ποιος με βάρες? Τους πάω στο ξύλο. Τέλος πάντων, εμείς θα κάτσουμε εδώ, παιδιά. Για όσους ενδιαφέρουν. Λοιπόν. Άντε, γεια σας. Λοιπόν, ναι. Ξεχάσαμε να καλύψουμε τίποτα άλλο. Τάκ. Ανοιγήσουμε εμείς, επειδή είμαστε τέλειοι. Κοιτάξτε τα σκηνή, τέλεια δεν είναι? Εσείς δεν μπορείτε να το δείτε από ό,τι καταλαβαίνω. Τελειώσει το βέλη. Δεν μπορεί να έχει συνέχεια βέλη. Είναι δίκιο. Α, γι' αυτό έχουμε το φανταστεί. Anyway, τέλος πάντων. Λάθος. Πες μέσα, πάω μέσα. Αυτό ακούστηκε λίγο λάθος. Οκ, το έχουμε, παιδιά. Παιδό ήμουν, το έχω. Ναι, μείνω από Viper. Όποιος δεν το άκουσε, μπράβο του. Α, προσοχή. Εγώ σε σύλλογα αέρα στο τέλος. Έλα. Τίποτα. Τσιγκούνες. Έχει κανένα σπαθί? Πείτε μου, εγώ δεν ξέρω. Καλά. Ή πρέπει να πάρεις πολλά μπουμ ή τίποτα δεν κάνεις. Α, 2 βέλη. Good. Εδώ είμαι πολύ καλά, πιστεύω. Boom. Fluid power. Τέλος πάντων, anyway. Ναι. Όπα, ωραία. Ποιοι έχουν μείνει? Πόσοι έχουν μείνει μάλλον? Θέλω λίγα TNT, έχω ένα σχέδιο. Πες μου τα πήρα? Δεν τα πήρα. Ναι, τέλος πάντων. Πάρ' το. Μπράβο. Πήρα 2 TNT. Εντάξει. Τόσα ήθελα. Περίπου. Anyway. Πώς έχουν μείνει? Α, να τους ένας. Χρειάζομαστε blocks. Α, για καλή μου τύχη ένας καλός άνθρωπος μου άφησε. Παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Κολπάκι. Άντε, γεια σου. Χάρηκα για την γνωριμία. Χαλέ. Καλά. Αυτό ήταν fail. Πιστεύω. Ωραία. Οκ. Λοιπόν. Α, ήταν εκείνος ο βλάκος που δεν είχε άνοιγμα. Σοβαρά τώρα, really? Relax. Πόσοι έχουν? Σιγά με πετύχει. Είμαι από κάτω του ξέρω. Αυτό ακούστηκε λίγο λάθος. Συμφωνώ και παυξάνω. Άντε ρε, βάλε. Μπράβο. Hello. Άντε, γεια σου. Ακόμα ζει. Πολύ όμοι, ξέρω εγώ. Γιατί είναι ακόμα να ζει? Το κατάλαβε. Πες μου τι τα πήρα? Τίποτα δεν πήρα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Μιτζή, πέθανα. Έλα. Πέθανα. Έλα ρε, για ένα TNT. Για ένα κόλλο TNT. Λοιπόν, σε αυτές τις πίστες δεν μπορείς να παίξεις και να κάνουμε. Δεν μπορείς. Και εγώ σας έχω δείξει, για κακή μου τύχη, μόνο τέτοιες πίστες. Λοιπόν, τώρα θα κάνω τη διαφορά. Θα προσπαθήσω να μπω εδώ. Ελπίζω να μην είναι. Γιατί πες να το βαρεθήκατε? Δεν είναι. Yay! Κάτω μερικοί μπορεί να μου γράφετε. Ρε σίγουρα δεν είναι στο Hypixel. Δεν είμαι στο Hypixel. Είμαι στο Extreme Craft. Τώρα δεν μπορώ να βγω, πρέπει να βάλω login και το εξής. Και βαριέμαι υπερβολικά. Αυτά. Παιδιά, όσοι βλέπετε εμένα, μάλλον βλέπετε και Minecraft, ωραία.
θυμάστε ένα βίντεο που είχε κάνει ο Base και είχε πει ότι μπορούν όσοι ασχολούνται με το YouTube να μπουν στο Zeroland. Τι σας λέει αυτό? Εμένα πάντως τίποτα. Μπορεί να στείλω στο Facebook, Viber, Skype, τέλος πάντων, σε ένα από όλα αυτά. Στο Base ότι είμαι... Έχει κι άλλο chest. Το είδαμε. Είμαστε detective εμείς. Όταν το σπάσουμε μέρη, μετά από 1000 χρόνια π.χ. Το πάρουμε. Δεν παίζει να μην το πάρουμε. Το πάρουμε. Και το πήραμε. Καλά. Αύριο. Υπάρχει κανείς? Άντε πάλι. Να τους. Κάτι να το. Λογικά. Από κάτω. Εδώ κάτω. Κάτω για να είμαστε λίγο ασφαλείς. Ποτέ δεν ξέρεις. Φτιάξε μια ξύνα να τελειώνουμε. Ποιος? Πού? Ξέρω ότι χάνω πολύ, αλλά πριν που δεν τραβούσε το record και βλαγιά καταλάβεις δεν τραβούσε. Συνέχεια κέρδιζα. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Το κάνουν κι άλλοι. Δεν τραβάει το record. Λέμε ωραία. Δεν τραβάει το record. Νομίζουμε ότι τραβάει το record. Και κάνουμε βίντεο. Λέμε ότι ωραία τραβάει το record. Και μια χαρά. Ενώ όμως δεν τραβάει το βίντεο. Καταλάβατε τι θέλω να σας πω. Άλλος πώς ήρθε? Δεν ξέρω. Με Enderbell παίζει. Πάντως όποιος και αν ήταν έφυγε κύριος. Να δω τι είχε μες στο chest. Καλά, disconnect θα έκανα. Anyway, πάμε. Πάμε ξανά. Πάμε άλλη μια φορά. Έχουμε άλλα 3 λεπτά. Περίπου, ναι. Όπα. Με βγάλει στη μαλακία μου. Συγγνώμη. Και είμαι μόνος μου. Ναι. Όχι. Βγήκε κι άλλο του. Και έμεινα ξανά μόνος. Περίμενε. Παιδιά, πείτε σαν καλά. Βγαίνω να μπω σε ένα άλλο. Λοιπόν. Όχι. Όχι ρε. Παιδιά, μα είναι αυτό που φαντάζομαι. Όχι, εντάξει. Δεν μπορώ να πω. Εντάξει. Τόσο. Πάμε. Call up. 1, 2. Και τώρα είμαστε. Συνέχεια μου στέλνω μηνύματα. Δεν πρέπει εντωμεταξύ δεν πρόκειται να σας βάλω ποτέ το Viber μου. Δηλαδή ξέρω το κινητό μου και καταλαβαίνετε. Πώς το είπα αυτό? Γιατί το είπα έτσι? Καταλαβαίνετε. Anyway, τέλος πάντων. Πάμε. Άντε πάμε γρήγορα. Τελειώνουμε. Ξέρουμε ήδη ότι θα πεθάνουμε. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι όμως. Το ξέραμε, είδατε. Και μας αφήνουμε να μας κάνουν bullying. Βαχαχα. Μίστε και τρυπούα. Πού πάει? Μίστε και τρυπούα. Bullying. Τον πήρα και αυτόν όμως μαζί μας. Στο χάρο. Και ναι, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και αφήστε ένα comment κάτω και φυσικά μην ξεχάσετε να
κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Γεια σας.